Γεια σου και πάλι. Σε προηγούμενο βίντεο μου σου είχα αποσχεθεί ένα μοναδικό δώρο για σένα που είσαι συνδρομητής μου, που ανοίγεις τα email μου, που βλέπεις τα βίντεο στο YouTube μου, που είσαι στο blog μου, στο Facebook, με ακολουθείς σε όλα τα social media, όπου και να με βρίσκεις. Σου είχα αποσχεθεί κάτι και είμαι άνθρωπος που τηρεί τις υποσχέσεις του. Πώς θα μπορείς με έναν απλό τρόπο, μια απλή τεχνική που θα σου δείξω τώρα εντελώς δωρεάν, και όταν λέμε δωρεάν, τίποτα δεν είναι δωρεάν. Ή πληρώνεις με τα χρήματα ή με το χρόνο σου. Εδώ λοιπόν θα πληρώσεις με το χρόνο σου. Χρόνο όλοι έχουμε, σημασία έχει που το επενδύουμε. Και όπως ξέρεις, ο χρόνος δεν γυρνάει πίσω. Οπότε εντελώς δωρεάν από χρήματα θα πληρώσεις με το χρόνο σου. Πώς θα δεις, πώς να κερδίσεις χρήματα μέσα από το eBay, έστω και αν είναι η πρώτη φορά που το χρησιμοποιείς. Μπορεί να έχεις κάνει μια αγορά από το eBay. Μπορεί να έχεις δει το eBay. Μπορεί να έχεις πάρει ένα δώρο από το eBay, από κάποιον που σου έστειλε. Δεν έχει σημασία αν δεν είσαι εξοικειωμένος ή ακόμα και αν πουλάς ήδη στο eBay, θα ενθουσιαστείς με αυτό που θα σου δείξω. Θα σου δείξω ουσία πώς μπορείς, χωρίς προϊόντα, χωρίς να έρθει κάτι στην πόρτα σου, απλά κάνοντας ένα λογαριασμό στο eBay ή αν έχεις ήδη με αυτόν που ήδη χρησιμοποιείς, πώς να βγάλεις τα πρώτα σου χρήματα. Τι θα έλεγες, θα θες να το δεις? Θα σου δείξω κάποια παραδείγματα. Okay, δεν θα σου δείξω τα τεχνικά κομμάτια σήμερα. Αυτό το βίντεο δεν είναι εκπαιδευτικό. Είναι καθαρά να δεις τη στρατηγική που ακολουθώ, αλλά σε πολύ απλοϊκή μορφή. Baby steps. Στην ομάδα μας DS Domination Greece and Cyprus κάνουμε πολύ πιο advanced πράγματα. Πουλάμε σε 4 αγορές. Πουλάμε Αμερική, Αγγλία, κάποιοι πουλάνε Αυστραλία, κάποιοι Γερμανία. Okay, πουλάμε σε όλες τις αγγλόφωνες χώρες. Πουλάμε και στο Amazon κτλ. Μη σε μπλέκω. Τώρα θα σου δείξω ένα απλό τρόπο πώς θα μπορείς μέσα από το eBay, είτε Αγγλία είτε Αμερική, οπουδήποτε και αν είσαι, αυτή η στρατηγική που θα σου δείξω εφαρμόζεται σε όλα τα eBay, πώς να βγάλεις τα πρώτα σου χρήματα, 3, 5, 10 δολάρια ή λίρες, μπορεί και παραπάνω, χρησιμοποιώντας το ίδιο το eBay σαν προμηθευτή σου. Δηλαδή πουλώντας από το eBay στο eBay. Πάμε εδώ κάποια χαρακτηριστικά προϊόντα που έχω βρει, που βρήκα λίγο πριν τραβήξω το βίντεο αυτό. Εδώ είναι ένα turntable, αυτά που βάζουμε το δίσκο, το παλιό, το pick-up, okay. Είναι τα retro αυτά της μόδας. Βάζεις το παλιό σου δίσκο και τον ακούς, μπορείς να βάλεις και το iPod σου ή κάποιο MP4, κάποιο MP3, πώς λέγεται, recorder και να το γράψεις σε ηλεκτρονική μορφή. Τέλος πάντων είναι κάτι που πουλάει πάρα πολύ και εδώ βλέπω έναν τύπο, ο 3W The Tech Trade Trader Coke, τι είναι αυτό τέλος πάντων, με 2-10 positive feedbacks, αλλά κάνει πολύ καλή δουλειά, 98%. Έχει ήδη πουλήσει από τα 4 τα 2. 2 sold, 2 available και έχει 2 watchers. Το πούλησε 71,99. Είμαι στο eBay UK. 71,99 λίρες το πούλησε. Λοιπόν, και έψαξα να κάνω μια μικρή αναζήτηση στα sold items, αυτά που έχουν ήδη πουληθεί από χθες και πίσω. Okay. Πάλι στο ίδιο στο eBay με την λέξη Crossley. Okay, που είναι η μάρκα, το βλέπεις εδώ πέρα, η μάρκα αυτού του pick-up. Okay. Και βρίσκω εδώ και άλλα pick-up που έχουν πουληθεί. Okay, έχω βάλει από 60 λίρες και πάνω. Εγώ θα ψάξω να βρω αν κάποιος το έχει πουλήσει με μεγαλύτερη τιμή. Απλά για να σου δείξω ότι εδώ πέρα όλη η δουλειά μας είναι η λέξη κλειδιά. Να θυμάσαι ότι οι πελάτες σε βρίσκουν από τις λέξεις κλειδιά στον τίτλο σου. Λοιπόν, πάω κάτω. Βρήκα το ίδιο σε ροζ, 99 λίρες. Το βλέπεις έτσι, το ίδιο είναι. Crossley, Cruiser κτλ. Crossley ακριβώς το ίδιο. Αλλά σε άλλο χρωματάκι. 70-99. Πάνω από το turquoise αυτό πρέπει να είναι. Να το ίδιο είναι έτσι, για να δω. Να πατήσω πάνω. Και ναι, το ίδιο είναι. Πουλήθηκε 14 Μάη, πριν 11 μέρες. Να πατήσω και μεγαλύτερη εικόνα. Να το δω. Ναι, το ίδιο είναι. Απλά διαφορετική φωτογραφία. Είδες λοιπόν μια φωτογραφία και κάποιες αλλαγές στον τίτλο τι κάνουνε. 71,99, 94,50. Δηλαδή 23, αν αυτό 72. Οκ, 22,5 λίρες, 22,5 λίρες πάνω. 22,5 λίρες πάνω. Για να καταλάβεις τι γίνεται, να πάρω τα σούπερ συστήματα ζωγραφικής που έχουμε. Λοιπόν, υπολόγισε λοιπόν εσύ θα το προμηθευτείς από τον άλλο άνθρωπο 72 λίρες. Οκ. Και εδώ είδαμε κάποιος που το πουλάει 94,5. Με άλλες λέξεις κλειδιά. Λοιπόν, εσύ λοιπόν, τι θα έλεγες αν μπορείς να το πουλήσεις 93,5. Μία λίρα πιο κάτω. Αυτό σου το απέδειξε ότι το πούλησε 94,5. Εσύ λοιπόν να το πουλήσεις, να το βάλεις προς πώληση 95,50. 93,50. Δηλαδή θα έχεις μια διαφορά κέρδους, ένα μάλλον περιθώριο κέρδους από τη διαφορά αυτών των δύο, είναι 21,50 λίρες. Αυτό είναι το μεικτό σου κέρδος, είναι το καθαρό.
Το PayPal και το eBay κρατάνε χρήματα για την πλατφόρμα που προσφέρει το eBay και το PayPal για τη συναλλαγή. Οπότε αφαιρείς χοντρικά ένα 15%. Αυτό δηλαδή θα σου αφήσει όταν αφαιρέσεις ένα 15% στην τιμή πώλησης, το 93,5, το οποίο περίπου 12 λίρες περίπου. Θα σου αφήσει λοιπόν ένα κέρδος 12-13 λίρες, 7 για 8 με 9 λίρες κέρδος. Δηλαδή, αν το μεταφράσουμε αυτό σε ευρώ, η λίρα είναι 1,2 περίπου. Οκ. 9,5 με 11,5 ευρώ. Ένα δεκάρικο, να είσαι μέσα. 10 ευρώ, μόνο σε αυτό. Οκ. Και πώς το κάνεις? Απλά θα αλλάξεις λίγο τις λέξεις κλειδιά, θα πάτε στο βράδυ κάτω που λέει Sell it yourself. Οκ. Βάζεις φωτογραφιούλες, θα σε πάει βήμα το eBay. Δεν είναι θεματάκι αυτό. Έχουμε και πλήρη εκπαίδευση στην ομάδα μας. Με το που ξεκινήσει θα τα δεις ακριβώς τι γίνεται. Απλά σου δείξω ένα πράγμα πολύ εύκολο σήμερα, τώρα που λες αυτό το βίντεο, να το κάνεις και να βγάλεις από σου χρήματα. Βλέπουμε εδώ πέρα, αυτό έχει βάλει το κωδικό. Εδώ πέρα το κωδικό που το ψάχνει, πιστεύω κανείς. Λέει player, turntable, turquoise κτλ. Αυτό όμως και εδώ το έχει βάλει στέρεο, έχει βάλει speaker, έχει βάλει music, έχει βάλει gift, άλλες λέξεις κλειδιά. Οπότε να είσαι και λίγο δημιουργικός με τις λέξεις κλειδιά σου, το τιμολόγεις παραπάνω 1 λίρα πιο κάτω από αυτό που το πούλησε, που το απέδειξε και έβαλε στο πρώτο σου 10 ευρώ. Άλλο παράδειγμα. Βρήκα ένα στην Αμερική τώρα, με στο ebay.com αυτή τη φορά, για να σου δείξω και δύο σε τιμή ότι λειτουργεί. Λοιπόν, αν ήξερα Ιαπωνέζικα θα πήγαινε και στο eBay Japan αν υπάρχει και θα στο δείχνω και εκεί. Εδώ είναι το NutriBullet, είναι κάτι πολύ γνωστό αμερικάνικο, αυτό που φτιάχνει το χυμό σου στα γρήγορα, το φυσικό χυμό. Οι Αμερικάνοι έχουν μπει και πολύ στο σύστημα έτσι, το fitness, αν και είναι λίγο παχουλή από ό,τι οι υπόλοιποι στον κόσμο. Αλλά παρόλο αυτό το δουλεύουν και κοίτα εδώ ο τύπος. Πούλησε 9 σε 24 ώρες. Άρα είναι ένα καυτό αντικείμενο και το βλέπουν ήδη 70 άνθρωποι. Και το πούλησε 74,99 με free μεταφορικά. Έκανα λοιπόν μια αναζήτηση πάλι εδώ πέρα. Έβαλα τη λέξη NutriBullet. Είμαι στα sold listings. Πας εδώ πέρα κάτω που λέει show only sold. Okay. Και τα βάλα από πρόσφατη σειρά και πίσω. Δηλαδή τι πουλήθηκαν από χθες και πίσω. Λοιπόν, βλέπω αυτό 65 και τα λοιπά. Αυτός πως το πούλησε 74,99. Οπότε πάω να δω κάποιον το πούλησε 10-20 δολάρια παραπάνω. Απλά για να σου αποδείξω ότι πωλείται. Λοιπόν, 69, 85. Εδώ αυτά που βλέπω είναι όσα έχουν πουληθεί στο eBay. 74,99, 85. Η διαφορά μας είναι 10 δολαριάκια. Με τους φόρους και τα λοιπά είσαι περίπου 1-2 δολάρια κέρδος. Να βρω κάτι παρόμοιο με αυτό που πουλάει ο τύπος. 75, 139 είναι το ίδιο. 900 series. Όχι, δεν είναι το 900 series, είναι άλλο. 80. Το ίδιο μου φαίνεται αυτό, έτσι. 85-75. 75-74. Να τους. 10-11 δολάρια παραπάνω. Το ίδιο ακριβώς. Απλά είναι σε άλλο χρωματάκι. Για να πουλήθηκε το κόκκινο, θα πουληθεί και το ασημένιο. Οκ. 74,99, 85,75. Σχεδόν 11 δολάρια πάνω. Πούλα το λοιπόν και εσύ. 84,99. Με ένα καλύτερο τίτλο. Με μια καλύτερη φωτογραφία. Οκ. Πάμε τώρα να σου δείξω και πώς το βρίσκω αυτό. Γιατί θα δεις έτοιμα. Έχω κάνει απλά μια προεργασία πριν το βίντεο αυτό. Ας πάω για παράδειγμα στην κεντρική σελίδα του eBay. Να σου δείξω τι μπορείς να κάνεις από τώρα. Να ανεβάσεις 5-10 προϊόντα και σε λίγες μέρες να πληρωθείς. Λοιπόν, θα παραδείξω μια τυχαία λέξη, ένα τυχαίο προϊόν, cat tree, που ξέρω ότι οι Άγγλοι έχουν επιδειμένο και η Σκωτία, έχουν μια αγάπη στα ζώα. Να δω ένα φτηνό δέντρο για γατάκια, αυτό που σκαρφαλώνουν και ξύνονται, το οποίο πουλάει πολύ. 34, 88, 39, αυτό κάπου να το έχω ξαναδεί. Λοιπόν, θα πάω εδώ που λέει 34,99. Κοίτα εδώ, ο τύπος έχει πουλήσει 180. Το βλέπεις? 10 άνθρωποι μου βγάζει εδώ ανακοίνωση στο eBay, το βλέπουμε κάθε 24 ώρες. Ο 211 Homecom 8960 κτλ. Έχει 80.000, το βλέπεις έτσι, 80.960 feedback ο τύπος. Για να καταλάβεις πόσα πουλάει ένας πολιτής, απλά πολλαπλασίασε αυτό το νούμερο που βλέπεις επί 5. Ο τύπος έχει πουλήσει δεκάδες χιλιάδες προϊόντα. Λοιπόν, και βλέπω το συγκεκριμένο έχει πουλήσει 180. Οκ. Λοιπόν, και τα έχει πουλήσει σίγουρα σε ένα μήνα, γιατί τα listing εδώ πέρα στο eBay έχουν διάρκεια ένα μήνα.
το maximum. Άρα έχει πουλήσει τουλάχιστον 180 σε ένα μήνα. Πάω να βρω κάτι παρόμοιο. Δεν ανάγκη να είναι το ίδιο προϊόν. Σε τέτοια προϊόντα να είσαι πιο ευέλικτο. Δεν είναι το μπλεντεράκι που σου δείξα πριν ή το pick-up. Πάω να βρω περίπου παρόμοια cut trees πόσο πουλούνται. Θα πάω πάλι στο eBay, καινούρια σελίδα, eBay UK. Θα πατήσω πάλι cut tree και θα πάω να δω τα πουλημένα προϊόντα αυτή τη φορά. Πάω εδώ πέρα κάτω αριστερά στο categories. Θα πατήσω το sold και θα μου βγάλει από χθες και πίσω τα αντίστοιχα που έχουν βγει. Θα πάω εδώ πέρα να διαλέξω κατηγορία, μου βγάζει και άκυρα που λέει pet supplies, ό,τι έχει να κάνει δηλαδή με κατοικίδια. Να λοιπόν. Και τι θα κάνω. Πάω εδώ πέρα πάνω, στο recent first θα πατήσω highest first. Να μου βγάλει με φθήνουσα τιμή. Βλέπω εδώ κάτι πιο μεγάλα, με έναν είναι λίγο πιο μικρό. Λοιπόν, κοίτα εδώ. Αυτό εδώ πέρα που βλέπεις, που είναι περίπου στο ίδιο μέγεθος, με ένα και λίγο μεγαλύτερο, έχει πουληθεί 144,45. Λοιπόν, είναι εξωπραγματική λίγο η τιμή του, πάω σε κάτι ίσως πιο φθηνό. Να το. Κοίτα εδώ. Αυτό πουλήθηκε 10 Απριλίου, 89,95. Και είναι παρόμοιο με το δικό μου. Εμένα έχει πιο ωραία φωτογραφία. Και εμένα κάνει 34,99. Δηλαδή, για να το πουλήσω αυτό στο 89,95, θα το βάλω εγώ 10 λίρες πιο κάτω. 79,95. Και θα το αγοράσω 34,99 από τον ίδιο εδώ στο eBay. Δηλαδή, κάνω το eBay προμηθευτή μου. Και αν πάω πιο κάτω, να βρω άλλα παρόμοια προϊόντα, να δω αυτό το cut tree, το αντίστοιχο έχει πουληθεί και πολλές φορές. Βλέπω 82 λίρες και 7,5 μεταφορικά, πάει στα 89,5. Ξανά πάλι εδώ. Βλέπεις λοιπόν, το πιάνεις το νόημα. Αυτό εδώ πέρα, 75 έχει πουληθεί. Το δικό μου πόσο κάνει, 34,99. Οπότε βλέπεις που το βάλεις και σε πολλές τιμές. Να πουληθεί πολλές φορές. Αυτό λοιπόν είναι το δωρεάν μάθημά μου για σένα, η δωρεάν τεχνική. Πώς να κάνεις το eBay προμηθευτή σου. Μια παρατήρηση σε μειωσέτ είναι. Όταν αγοράζεις ένα προϊόν από το eBay, σου στέλνει ο πολιτής πίσω ένα tracking number. Σου λέει αυτό το tracking number, το έστειλα π.χ. με UPS ή με Royal Mail στην Αγγλία για παράδειγμα, που είναι συνηθισμένο. Αυτά τα νούμερα πρέπει να τα καταχωρήσεις και εσύ για να τα πάρει ο πελάτης σου. Προσοχή! Να τα καταχωρήσεις στο PayPal, όχι στο eBay. Γιατί το eBay θα δει ότι ένα-δύο προϊόντα στο eBay που έχουν πουληθεί έχουν το ίδιο tracking number. Δεν το θες αυτό, θα σου δημιουργήσει προβληματάκι. Να το βάλεις στο tracking number, το νούμερο το μακρύ και το όνομα του courier στο PayPal αυτή τη φορά. Τώρα, κλείνοντας, έχω ένα δεύτερο δώρο για σένα που συνδρομητής μου και ενθουσιάστηκες με αυτό. Σύντομα θα κάνω μια live εκπαίδευση, ένα live training αποκλειστικά για τους συνδρομητές μου. Δεν θα είναι 5-10 λεπτάκια φυσικά. Θα δείξω αναλυτικά τι κάνουμε, πώς δουλεύουμε με το Amazon. Θα δείξουμε κάποιες τεχνικές που χρησιμοποιούμε για το πώς μπορούμε να μεταφέρουμε προϊόντα από το Amazon στο eBay με πολύ μεγαλύτερα κέρδη. Είναι πραγματικά πολύ δυνατό το σύστημά μας. Το δουλεύουμε εδώ και πάρα πολλούς μήνες με τρομερά αποτελέσματα. Αν είσαι συνδρομητής μου, βλέπεις τα αποτελέσματά μου στα βίντεο μου ή στις φωτογραφίες μου στο Facebook. Αν με βλέπεις πρώτη φορά, πήγαινε στα παλιότερα βίντεο μου να πάρεις μια γεύση. Για να σε βοηθήσω λοιπόν ακόμα παραπάνω, στο βίντεο κάτω στην περιγραφή υπάρχει ένα link. Βάλε και το όνομα και το email σου, θα πάρεις πληροφορίες. Πότε είναι το επόμενο μεγάλο live training ζωντανό της ομάδας μας, όπου θα σου δείξω live στην οθόνη μου βήμα-βήμα κάποιες προτάσεις, πώς να το κάνεις, κάποια τεχνικά πράγματα, πώς να το κάνεις πράξη, να βγάλεις τα πρώτα σου χρήματα άμεσα με πολύ μεγαλύτερα κέρδη, πώς να γραφτείς στην ομάδα μας, This Domination Greece and Cyprus. Αν είσαι έτοιμος, πάλι στο link θα έχει ένα link από κάτω να ξεκινήσει την εγγραφή σου, βάλει το όνομα και το email σου. Είναι 19,95 δολάρια ο μήνας, 15 ευρώ περίπου, για να ξεκινήσεις με τα πολύ πιο ανεπτυγμένα αισθήματα. Αλλά παρόλα αυτά, μόνο και μόνο με αυτά που σου δείξα σήμερα, μπορείς να βγάλεις άμεσα χρήματα αν έχεις πιάσει το νόημα. Στο βίντεο στην περιγραφή από κάτω θα δεις και ένα link όπου σου δείχνω για το PayPal και το eBay κάποια τεχνικά πραγματάκια να κάνεις αν είσαι στην Ελλάδα, που να ανοίξεις λογαριασμό, τι να βάλεις στο PayPal, πώς να τα συνδέσεις και ένα μικρό τεχνικό κομμάτι εντελώς δωρεάν από μένα σε ένα βίντεο που έχω γυρίσει για τους συνδρομητές μου. Δες το και λοιπόν αν θες από σήμερα να ξεκινήσεις να βγάλεις τα πρώτα σου χρήματα και αν είσαι σίγουρος και θες να μάθεις παραπάνω πράγματα, στο link που λέει για να εγγραφείς για την επόμενη μέρωση, register now. Βάλ το όνομα, βάλ το email σου, θα πάρεις ένα link για το επόμενο live training μας. Κάνουμε και ένα μικρό σαρδάμ. Κάτω υπάρχει το Facebook μου, μίλησε μου στο Facebook, μίλησε μου στο YouTube. Ζήτα μου πληροφορίες για να ξεκινήσεις και θα χαράσω εγώ στην ομάδα μας DS Domination Greece and Cyprus. Πάμε να κατακτήσουμε τον κόσμο του eBay, του Amazon και όλου του Internet Marketing μαζί. Γεια χαρά!